Συγκρατημένη αισιοδοξία στους κτηνοτρόφους της Κρήτης από τα αρνητικά αποτελέσματα για πανόλυσα αγροπρόβατα από τα δείγματα που ελήφθησαν από κτηνοτροφικές μονάδες στην ευρύτερη περιοχή των Αστερουσίων, με τους ελέγχους να είναι εντατικοί και σε ακτίνα 13 χιλιόμετρων από τα πρώτα δύο κρούσματα που εντοπίστηκαν τις προηγούμενες ημέρες. Οι έλεγχοι συνεχίζονται ικανοποιητικά και πρέπει να πούμε ότι τα πρώτα αποτελέσματα είναι αρνητικά. Εκτός των δύο δειγμάτων, όλα τα υπόλοιπα που έχουν ελεγχθεί τις τρεις μέρες είναι αρνητικά. Όμως δεν εφησυχάζουμε. Συνεχίζουμε και στη ζώνη των 3 χιλιόμετρων και στο 10 και ακόμα 3 χιλιόμετρα και ακόμα ξεκίνημα πάλι από 3 χιλιόμετρα. Την ικανοποίησή του για τα αποτελέσματα εξέφρασε ο Σταύρος Αρναουτάκης, ο οποίος ευχαρίστησε για την πολύ καλή συνεργασία και για την εμπιστοσύνη που επέδειξαν οι δύο βοσκοί σε Εθιά και Παρανύφους, όπου εντοπίστηκαν τα πρώτα κρούσματα με 350 ζώα να θανατώνονται συνολικά. Το ευχαριστώ απέναντι στον Νίκο και στο Μανώλη, που 12 η ώρα το βράδυ, εδώ την προηγούμενη Πέμπτη, αποφάσισαν να προχωρήσουν σε αυτό που έλεγε το πρωτόκολλο με δάκρυα στα μάτια. Νίκο και Μανώλη, σε ευχαριστώ εκ μέρους της Περιφέρειας. Όλοι οι συνεργάτες της Περιφέρειας, οι κτηνιατρικές υπηρεσίες, τα στελέχη μας, οι οδηγοί μας, το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, ο κύριος Στρατάκος που από την πρώτη μέρα ήταν εδώ, ο αντιπρόεδρος του ΕΛΓΟ, ο Νεκτάριος, ο Βιδάκης, ο Σταύρος ο Τζεδάκης, ο αντιπεριφερειάρχης μας, επί 24ωρου βάσεως, για να μπορούμε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Την ίδια ώρα κτηνοτρόφοι κάνουν λόγο για οικονομική καταστροφή στην περίπτωση που δεν ανοίξουν τα σφαγεία μετά τις 11 Αυγούστου εν όψη των εκατοντάδων κοινωνικών εκδηλώσεων στο νησί, με τον Περιφερειάρχη Κρήτης να εκτιμά ότι θα υπάρξουν θετικές εξελίξεις στο ζήτημα. Εμείς έχουμε ζητήσει από το Υπουργείο, από την Περιφερειακή Ενότητα Ρεθύμνης για 15.000 σταυρισμένα ζώα να μπορούν να πάνε στα σφαγεία. Περιμένουμε την απόφαση του κυρίου Υπουργού. Εκτιμώ ότι από τη στιγμή που είναι αρνητικά τα αποτελέσματα και αν πάμε και σήμερα σε αρνητικά αποτελέσματα, θα δούμε αυτό το μέτρο μετά από τις 11 του μήνα, όπως μετά την Κυριακή, θα δούμε πώς μπορούμε να έχουμε ένα αποτέλεσμα που να ικανοποιεί τους κτηνοτρόφους. Που η εκτίμησή μας είναι ότι πρέπει να ακολουθούμε πάντα τις οδηγίες του αρμόδιου Υπουργείου για να μπορούμε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Με σοβαρότητα αποδείξαμε, με υπευθυνότητα, πάνω απ' όλα όμως με εμπιστοσύνη των κτηνοτρόφων απέναντι στην περιφέρεια που μας ικανοποιεί ιδιαίτερα. Ο Περιφερειάρχης Κρήτης ευχαρίστησε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, καθώς πέρα από τη στενή συνεργασία υπήρξε άμεση κινητοποίηση και λήψη των αναγκαίων μέτρων, με τον ίδιο να αναφέρεται και στις απολυμάσεις που γίνονται σε Χανιά και Ρέθυμνο στα οχήματα που μεταφέρουν ζωοτροφές. Θα συνεχίσουμε και το επόμενο χρονικό διάστημα μέχρι το τελικό αποτέλεσμα. Επίσης, Χανιά και Ρέθυμνο έχουμε την απολύμανση των ζωοτροφών. Υπάρχουν συνεργεία που απολυμμένουν τα αυτοκίνητα που φέρνουν τις ζωοτροφές.